Η NASA ενέκρινε επίσημα την αποστολή Dragonfly για την εξερεύνηση του μεγαλύτερου φεγγαριού του χρόνου, Τιτάνα, με ένα quadcopter drone. Η NASA είπε ότι η αποστολή Dragonfly θα ξεκινήσει τον Ιούλιο του 2028 με συνολικό κόστος κύκλου ζωής $3,35 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι περίπου διπλάσιο από το αρχικό προτεινόμενο κόστος της αποστολής, ενώ και η εκτόξευση αναμενόταν να γίνει νωρίτερα. Ωστόσο, τα αυξημένα κόστη δεν αποτελούν έκπληξη για μια αποστολή τόσο καινοτόμα όσο η Dragonfly. Αφού φτάσει στο μεγαλύτερο φεγγάρι του χρόνου, Τιτάνα, το Rotorcraft Lander θα αρχίσει να πετάει από μέρος σε μέρος, εξερευνώντας περιβάλλοντα πλούσια σε οργανικά μόρια. Το Dragonfly θα είναι το πρώτο Mobile Robot Explorer που θα προσεδαφιστεί σε οποιοδήποτε άλλο πλανητικό σώμα, εκτός από τη Σελήνη και τον Άρη. Επίσης, είναι το δεύτερο υπτάμενο drone που θα εξερευνήσει έναν άλλο πλανήτη. Το ελικόπτερο Ingenuity της NASA στον Άρη ήταν το πρώτο. Η εξερεύνηση του Τιτάνα θα είναι ενδιαφέρουσα. Παρά την μακρινή του θέση στο εξωτερικό ηλιακό σύστημα, το φεγγάρι φαίνεται να θυμίζει την αρχαία Γη. Ένα πέπλο πορτοκαλί ομίχλης τυλίγει τον Τιτάνα και η επιφάνειά του καλύπτεται από αμόλοφους και λίμνες μεθανίου. Οι χαμηλές θερμοκρασίες του Τιτάνα δείχνουν ότι το παγωμένο νερό συμπεριφέρεται σαν βράχος. Τα περισσότερα στοιχεία που έχουν στην κατοχή τους οι επιστήμονες για το φεγγάρι προέρχονται από μετρήσεις που συλλέχθηκαν από το διαστημόπλοιο Cassini της NASA και τον ανιχνευτή Huygens της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας. Το Dragonfly θα εξερευνήσει εκτενέστερα τον Τιτάνα για περίπου 3 χρόνια, με σκοπό να μελετήσει την επιφάνειά και την ατμόσφαιρά του και να αναζητήσει βιουπογραφές που θα μπορούσαν να είναι ενδείξεις ζωής. Επίσης, το Rotorcraft θα επισκεφθεί περισσότερες από 30 τοποθεσίες στον Ισημερινό του Τιτάνα. Αρχικά, η εκτόξευση είχε προγραμματιστεί για το 2026. Υπήρξε μια αναβολή για το 2027 και τώρα λέγεται ότι θα γίνει τον Ιούλιο του 2028. Αν όντως γίνει η εκτόξευση τότε, το Dragonfly θα φτάσει στον Τιτάνα τον Δεκέμβριο του 2034. Μέσα σε μια θερμική ασπίδα και αεροκέλυφος, το Dragonfly θα εισέλθει στην ατμόσφαιρα του Τιτάνα και, μέσω ενός αλεξίπτωτου, θα κατέβει αργά στην επιφάνεια του φεγγαριού. Η διαδικασία κατάβασης θα διαρκέσει σχεδόν 2 ώρες. Στη συνέχεια, το quadcopter drone θα καταλήξει στο έδαφος. Ο Τιτάνας, ο μεγαλύτερος δορυφόρος του χρόνου, παρουσιάζει μια μοναδική ευκαιρία για την NASA να εξερευνήσει έναν από τους πιο περίπλοκους και γεωλογικά δραστήριους δορυφόρους στο ηλιακό μας σύστημα. Ο Τιτάνας έχει μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα και η εξερεύνησή της θα μπορούσε να παρέχει σημαντικές πληροφορίες για την προέλευση και την εξέλιξη των ατμοσφαιρών σε άλλους πλανήτες. Επιπλέον, ο Τιτάνας έχει μια ποικιλία από γεωλογικά χαρακτηριστικά, συμπεριλαμβανομένων αμολόφων και λιμνών μεθανίου. Αυτά τα χαρακτηριστικά παρέχουν πολλές ευκαιρίες για την εξερεύνηση και την κατανόηση των γεωλογικών διαδικασιών που διαμορφώνουν τους πλανήτες και τους δορυφόρους τους.